Γεια σας Crypto Friends. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα από τα πιο παλιά και πιο αξιόπιστα Crypto Faucet που υπάρχουν. Τι είναι τα Crypto Faucet? Τα Crypto Faucet είναι ιστοσελίδες οι οποίες αφιερώνεις λίγο από το χρόνο σου, κάνεις κάποια task τα οποία όταν τα συμπληρώσεις σε αντάλλαγμα σου δίνουν κάποιους πόντους τους οποίους μετά μπορεί να τους εξαργυρώσεις σε κρύπτο. Το συγκεκριμένο faucet, λεγόμενο Fire Faucet, είναι ένα από τα πιο παλιά και τα πιο έμπιστα. Έχει, θα έλεγα, τα μεγαλύτερα returns, από τις μεγαλύτερες αποδόσεις και έχει πολλούς τρόπους για να βγάλεις κρύπτο. Αυτή είναι η αρχική του σελίδα. Αυτό εδώ είναι το coin. Το coin που χρησιμοποιεί για να εξαργυρώσει οι πόντοι για να εξαργυρώσει τα κρυπτονομίσματα. Θα σας δείξω και για να με πιστέψετε και το ιστορικό μου. Περίπου κάθε 7 με 8 μερούλες κάθε εβδομάδα. Προσπαθώ να το αδειάζω για να μην μένουν εδώ. Και πάμε να μιλήσουμε λίγο για το πώς χρησιμοποιείται. Οι πιο εύκολοι τρόποι για να πάρεις τους πόντους, τους οποίους μετά τους εξαργυρώσεις, είναι να βλέπεις διαφημίσεις και το αυτόματο faucet εδώ που πατάς ένα κουμπί στην ουσία, λες ότι δεν είσαι ρομπότ και σου δίνει ένα άμεσο ποσό. Αυτοί δεν είναι τόσο αποδοτικοί μεν τρόποι, βγάζουν πολύ ελάχιστα. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι το Offerwall. Εδώ πέρα έχει ένα τοίχο με διάφορους προμηθευτές, ο οποίος κάθε προμηθευτής έχει διαφορετικά task, διαφορετικές εργασίες. Υπάρχουν πολλών ειδών εργασιών. Κατ' εμέ, η καλύτερη και πιο αποδοτική είναι πρώτον τα ερωτηματολόγια, τα surveys. Κάθε μέρα υπάρχουν ερωτηματολόγια τα οποία απευθύνονται σε ένα κοινό και απαντώντας αυτά κερδίζετε κάποιους πόντους. Έχουν μεγάλη απόδοση, θα έλεγα γύρω στο μισό ευρώ με 40 λεπτά κάθε ερωτηματολόγιο, περίπου 5 με 6 λεπτά κρατάει. Ο δεύτερος τρόπος είναι να παίξεις παιχνίδια. Παιχνίδια που μπορεί ήδη να παίζεις. Κάθε level, κάθε πίστα που προχωράς σε ανταμείβει με ένα ποσό. Για όσους παίζουν παιχνίδια αυτό είναι από τα πιο εύκολα. Και ο τρίτος τρόπος είναι να βλέπεις βίντεο. Και επίσης έχουν και άλλα microtask ο κάθε προμηθευτής. Μπορεί να σου πει δες ένα site, μπες σε αυτό το site, δες αυτό το βίντεο, δες αυτή την ιστοσελίδα. Γενικά αφιερώνεις τον ελεύθερο σου χρόνο και σε αντάλλαγμα παίρνεις κάποιους πόντους. Επίσης αυτό το καλοκαίρι, επειδή γιορτάζουν τον 8ο χρόνο λειτουργίας τους, όπως σας είπα είναι το πιο παλιό, έχει 3 events. Έχει 3 διαγωνισμούς. Ο πρώτος διαγωνισμός είναι να βρεις αυτό το κουτί. Το οποίο σήμερα, π.χ. βρίσκεται εδώ πέρα. Το βρίσκεις, το πατάς μέχρι 3 φορές, παίρνεις κάποιους πόντους. Ο δεύτερος διαγωνισμός είναι λίγο πιο δύσκολος, είναι να φέρεις τους φίλους σου. Referral. Φέρνεις όσους φίλους μπορείς. Affiliate marketing στην ουσία. Και όσους περισσότερους πόντους μαζέψουν, ανεβαίνεις στη σκάλα. Οπότε, όπως βλέπετε, το price pool είναι μεγάλο. Βέβαια είναι δύσκολο γιατί υπάρχουν πολλοί παλιοί παίχτες. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά να ξεκινήσεις. Και ο τρίτος διαγωνισμός είναι προσωπικός, πόσους πόντους εσύ έχεις κάνει, πόση εργασία δηλαδή. Και αυτό είναι το price pool. Είναι μια καλή περίοδο να ξεκινήσεις, γιατί επίσης, επειδή γιορτάζουν το 8ο χρόνο λειτουργίας τους, δίνουν σε ό,τι κερδίσεις γενικά δίνουν το 30% bonus.
ό,τι βγάζεις δηλαδή, συν 30%. Αυτό είναι γενικά το site και κάπως έτσι λειτουργεί. Επίσης έχεις level και όσο ανεβαίνεις, κάθε level που περνάς κερδίζεις ένα ποσό από το κεντρικό νόμισμα που μετά θα εξαργυρώσεις, θα σας πω τώρα πώς θα το εξαργυρώσετε. Και επίσης κερδίζεις ένα πολλαπλασιαστή. Όσο ανεβαίνεις τα level, τόσο πιο πολύ αξίζουν οι πόντοι σου. Αυτή είναι η γενική πόντη που κερδίζεις. Όσους περισσότερους πόντους κερδίζεις, ανεβαίνεις στο level. Κάθε level, κάθε πόντος αξίζει περισσότερα και πάει λέγοντας. Πώς εξαργυρώνουμε τώρα τους πόντους? Υπάρχουν δύο τρόποι. Ο πρώτος τρόπος είναι ο πιο άμεσος. Είναι instant. Είναι αυτή τη στιγμή. Με το που το πατήσεις δηλαδή, άμεσα. Όλοι σου οι πόντοι μετατρέπονται στο νόμισμα που θέλεις. Διαλέγεις το νόμισμα που θέλεις και αμέσως μετατρέπονται. Το πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο. Όπως βλέπετε, έχει ένα 5% πρόστιμο. Άρα, ό,τι βγάλεις, μείον 5% και δεν κερδίζεις activity points. Τα οποία είναι αυτά που είπαμε, σου ανεβάζουν το επίπεδο. Για κάθε εργασία που κάνεις, κερδίζεις activity points, ανεβαίνει το επίπεδό σου, ανεβαίνει το multiplier bonus και πάει λέγοντας. Εγώ αυτόν τον τρόπο δεν το χρησιμοποιώ ποτέ και θα σας έλεγα ούτε εσείς. Ο δεύτερος τρόπος, τον οποίο ήδη τον έχω βάλει να τρέχει, θα το σταματήσω τώρα, είναι ο αυτόματος. Αυτό πώς λειτουργεί? Έχεις ένα εδώ καύσιμο και κάθε λεπτό που περνάει αυτό φτιάχνει τα κρυπτονομίσματα που θες. Μπορεί να διαλέξεις μέχρι 12, διαλέξεις τον πολλαπλασιαστή και χαλάει το ποσό που βλέπετε εδώ ανά λεπτό και σου εξαργυρώνει το ποσό σε κρυπτονομίσματα στο wallet σου. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω αυτό το ποσό, σε δολάρια το λέει. Με αυτόν τον τρόπο δεν παίρνεις το 5% κόψιμο, δηλαδή δεν σου κόβει 5%, αντίστοιχα κερδίζεις τον πολλαπλασιαστή που έχεις από τα level. Είναι πιο αργό, αλλά αυτό το site έχει αυτή τη λειτουργία, ότι αργά εξαργυρώνεις τους πόντους σου και κερδίζεις και activity points ώστε μεγαλώνει ακόμα περισσότερο το level σου. Θα σας σύστηνα να χρησιμοποιήσετε το δεύτερο τρόπο. Αναλόγα πόσα points έχετε, στο επί 4 τρώγονται πολύ γρήγορα, οπότε τελειώνει πολύ γρήγορα. Το διαλέγετε και παίζετε. Γενικά θα το δείτε, είναι πολύ εύκολο. Και το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για να κερδίσετε περισσότερα points είναι να φέρετε τους φίλους σας, γιατί από ό,τι κερδίζουν οι φίλοι σας, κερδίζετε και εσείς το 20%. Στην ουσία είναι passive. Είναι σαν παθητικό εισόδημα. Ό,τι κερδίζουν οι φίλοι σας, εσείς κερδίζετε το 20%. Και πάει λέγοντας. Δοκιμάστε το site. Είναι από τα πιο παλιά και τα πιο έμπιστα. Υπάρχουν πολλά scam εκεί έξω. Όλα αυτά χωρίς να ρισκάρετε τα λεφτά σας. Δεν είναι investment plan, δεν δίνετε λεφτά, δεν βάζετε κάρτα, ούτε τζόγος είναι τίποτα. Απλώς το μόνο που θέλει είναι το χρόνο σας. Ξοδεύετε λίγο το χρόνο σας όσο θέλετε, τον ελεύθερο σας χρόνο κάθε μέρα, από το κινητό, από τον υπολογιστή, από που θέλετε. Συμπληρώνετε διάφορα task την ημέρα. Εδώ πέρα έχει τις καθημερινές επιβραβεύσεις. Άμα κερδίσεις τόσους πόντους, σε ανταμείβει. Σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Δηλαδή αυτό είναι ένας τρόπος να σε βοηθήσει. Σου λέει άμα πάρεις σήμερα 10 φορές το faucet, θα σε ανταμείψω με αυτό. Είναι ένας μπούσουλας. Δοκιμάστε το. Γράφτε μου κάτω στα σχόλια άμα έχετε απορίες, τι άλλο θέλετε. Έχει εδώ πέρα μια σελίδα που μπορεί να απαντήσει σε όλα σας τα προβλήματα. Αλλά στείλτε μου άμα θέλετε να σας βοηθήσω πώς μπορείτε να το κάνετε πιο maximized, να έχετε μεγαλύτερες αποδόσεις και τέτοια. Με το χρόνο. Στην αρχή είναι λίγο δύσκολο να καταλάβετε τι γίνεται.
να περάσετε το πρώτο 1, 2, 3 level, να δείτε πώς λειτουργεί. Και εδώ είμαι, ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Και επίσης ξέχασα να σας πω, κάθε Σαββατοκύριακο έχει κάτι που λέγεται Happy Hour, όπου αυτές οι συγκεκριμένες ώρες το Σάββατο και την Κυριακή, ό,τι πόντο εξαργυρώνεις, σου δίνει συν 50%. Δηλαδή εξαργυρώνεις 1 ευρώ, κερδίζεις 1,5. Εξαργυρώνεις 10 λεπτά, κερδίζεις 15. Θα σας πρότεινα να εξαργυρώνετε κυρίως για αυτό το λόγο τα Σαββατοκύριακα και να μην χρησιμοποιείτε το Insta, το άμεσο, την άμεση διαμόρφωση των πόντων σας σε κρυπτονομίσματα. Καλύτερα το αυτόματο. Αυτά εν ολίγης, το πιο παλιό, το πιο έμπιστο, όπως σας έδειξα και το ιστορικό μου ανάληψης. Πρέπει να φτιάξετε ένα πορτοφόλι με κρυπτονομίσματα. Δεν ξέρω ποιο σας αρέσει και ποιο είναι το αγαπημένο σας. Μπορώ να σας βοηθήσω άμα θέλετε, ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Αυτά εν ολίγης, μπείτε, δοκιμάστε το. Χρησιμοποιήστε το link μου, θα με βοηθήσετε πολύ. Φέρτε τους φίλους σας. Αφιερώστε λίγο από το χρόνο σας και πιστεύω θα δείτε ότι αξίζει. Είναι λίγο δύσκολο στην αρχή να καταλάβεις τι γίνεται. Και όλα αυτά, όπως είπαμε, χωρίς να ρισκάρετε το κεφάλαιό σας. Δεν είναι gambling, δεν είναι καζίνο, δεν είναι μετοχές, τίποτα. Αφιερώνεις λίγο από το χρόνο σου. Να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι, να περνάτε όμορφα. Ό,τι θέλετε ερωτήσεις αφήστε τις κάτω στα σχόλια. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.